Μετά το 2002, η Τουρκία άρχισε να παρουσιάζει κλιμακωτά στη διεθνή κοινότητα τη γεωπολιτική της θέση ως ένα μέσο που θα μετατρέψει την υφιστάμενη περιφερειακή της στρατηγική σε παγκόσμια στρατηγική. Έτσι, αντί να χρησιμοποιεί την αξία της εντός των συνόρων, προσανατολίζει τις απαιτήσεις της σε όλη την Ήπειρο και σε παγκόσμια κλίμακα, προκειμένου να βρεθεί σε ένα δυναμικό γεωπολιτικό περιβάλλον διεθνών οικονομικών και πολιτικών σχέσεων, καθώς επίσης και σχέσεων ασφαλείας. Η βασική αιτία υλοποίησης αυτού του στόχου είναι ότι οι Τούρκοι πιστεύουν ότι μια εξωτερική πολιτική που δεν διακρίνεται για τους έντονους και δυναμικούς ρυθμούς της και η οποία στηρίζεται στη διατήρηση του υπάρχοντος status quo, όχι μόνο δεν θα μπορέσει να μεταμορφώσει τη γεωπολιτική θέση της χώρας σε παγκόσμια, αλλά ούτε καν θα μπορέσει να υπερασπιστεί τα υπάρχοντα σύνορά της. Ας σημειωθεί ακόμη ότι η Άγκυρα τροποποίησε και τη στρατηγική της εξωτερικής της πολιτικής όσον αφορά στη σχέση της με τα κέντρα ισχύως, θεωρώντας ότι μακροπρόθεσμα θα εξασφαλίσει επιπλέον πολιτικά, οικονομικά και πολιτιστικά ωφέλη. Τα γεωπολιτικά πεδία δράσης της Άγκυρας εστιάζονται σε τρεις χώρους: στον εγγύς υπηρωτικό χώρο, στον εγγύς χερσαίο χώρο και στον εγγύς θαλάσσιο χώρο. Ο εγγύς υπηρωτικός χώρος της Τουρκίας, αναφερόμαστε κατά βάση στον Κάφκασο, την Κασπία θάλασσα και στην Κεντρική Ασία. Η πολιτική της Τουρκίας, που σχετίζεται με τον Κάφκασο, την Κασπία και την Κεντρική Ασία, διέπεται από τρεις βασικές αρχές. Πρώτον, την ενδυνάμωση των σχέσεων με τις δημοκρατίες του Βορείου Καυκάσου, που βρίσκονται εντός της Ρωσικής Ομοσπονδίας, προκειμένου να εξασφαλιστεί η διασύνδεση της Κασπίας με τη Μαύρη Θάλασσα μέσω αυτών των δημοκρατιών. Δεύτερον, στην εξασφάλιση σχέσεων μιας δυναμικής και ορθολογιστικής οικονομικής συνεργασίας με το Ιράν, με το οποίο υπάρχουν ιδεολογικές εντάσεις, προκειμένου να εξισορροπηθεί η επίδραση της Ρωσίας στην Κεντρική Ασία και τον Κάφκασο. Και τρίτον, στην ενθάρρυνση κάθε είδους συνεργασίας μεταξύ των χωρών της Κεντρικής Ασίας. Φυσικά, οι Τούρκοι γνωρίζουν ότι είναι δύσκολο να παρεύουν στην περιοχή αυτή λόγω του ρωσικού παράγοντα και αρκούνται περισσότερο στην διατήρηση διπλωματικών αντιπροσωπιών και υπογραφής διαφόρων συμφωνιών. Εγγύς χερσαίος χώρος της Τουρκίας. Ο εγγύς χερσαίος χώρος της Τουρκίας περιλαμβάνει τα Βαλκάνια, τη Μέση Ανατολή και τον Κάφκασο και επηρεάζει άμεσα τη διαμόρφωση της τουρκικής εξωτερικής πολιτικής λόγω της γεωγραφικής αξίας που αυτός έχει και λόγω των ιστορικών καταβολών που υπάρχουν. Επομένως, η Άγκυρα θα συνεχίσει να έχει άμεση εξάρτηση τόσο από την αποτελεσματικότητα όσο και από τη δράση που αναπτύσσει στο χώρο αυτό, δεδομένου ότι οι παράμετροι αυτές προβάλλουν το πολιτικό, οικονομικό και πολιτιστικό της βάρος στην περιοχή. Η βραχυπρόθεσμη και μεσοπρόθεσμη εξωτερική πολιτική της Τουρκίας για τα Βαλκάνια έχει δύο κύριους στόχους. Ο πρώτος στόχος αφορά στην εδραίωση της σταθερότητας σύμφωνα με την τουρκική αντίληψη όμως, ενώ ο δεύτερος στόχος αφορά στη δημιουργία ενός διεθνούς νομικού πλαισίου στην ομπρέλα ασφαλείας του οποίου θα ενταχθούν οι εθνικές μειονότητες της περιοχής. Όταν λέμε σύμφωνα με την τουρκική αντίληψη η εδραίωση της σταθερότητας, η τουρκική αντίληψη για το πρόβλημα της Κύπρου αυτό πράγμα λέει, ότι κάναμε την εισβολή και τώρα υπάρχει σταθερότητα στην περιοχή. Δηλαδή αυτή είναι η τουρκική αντίληψη όσον αφορά για σταθερότητα. Όχι με ειρηνικά μέσα, με διάφορες παρεμβάσεις, είτε εμφανείς είτε με παράλληλους μηχανισμούς. Εντός αυτού του νομικού πλαισίου, η Τουρκία έχει ως διαρκή στόχο την απόκτηση του δικαιώματος επέμβασης στα προβλήματα που έχουν σχέση με τις μουσουλμανικές μειονότητες των Βαλκανίων, όπως έκανε και στην Κύπρο. Είναι σημαντικό ότι ο Τούρκος Υπουργός Εξωτερικών Νταβούτογλου χρησιμοποιεί ως παράδειγμα της σύγχρονης ιστορίας την τουρκική εισβολή στην Κύπρο, η οποία κατά αυτόν νομιμοποιήθηκε στα πλαίσια ενός τέτοιου νομικού πλαισίου.
Επίσης, ένα άλλο θέμα το οποίο πρέπει να προβληματίσει πάρα πολύ είναι ότι είναι οι στρατιωτικές συνεργασίες που πραγματοποιεί η Τουρκία με την Αλβανία, το Κωσυφοπαίδιο και την πρώην Ιουγκοσλαβική Δημοκρατία της Μακεδονίας, οι οποίες δημιουργούν μια επιπλέον απειλή με ασύρματες συνιστώσεις στα βόρεια σύνορα της Ελλάδος. Τούτο οφείλεται στο γεγονός ότι μέσω των συνεργασιών σε τεχνολογικό και επιστημονικό επίπεδο, σε θέματα στρατιωτικής εκπαίδευσης και δωρεάν παροχής στρατιωτικού υλικού, έχει γίνει αποδεκτή και νομιμοποιήθηκε η μόνιμη παρουσία τουρκικών στρατιωτικών τμήματων στις αλόγω περιοχές και κατά βάση ειδικές δυνάμεις. Εκτός τούτου, ένας παράγοντας που πρέπει να τύχει ιδιαίτερης προσοχής είναι ότι η Τουρκία έχει τρία διαφορετικά πρόσωπα. Πρώτον, την Κωνσταντινούπολη, η οποία αποτελεί το κέντρο των οικονομικών και επιχειρηματικών δραστηριοτήτων της χώρας. Δεύτερον, την Άγκυρα, η οποία αποτελεί το διοικητικό κέντρο και το κέντρο λήψης των πολιτικών αποφάσεων. Και τέλος, την υπόλοιπη χώρα, η οποία στο μεγαλύτερο μέρος της δεν έχει καταστεί καν μέτοχος των αλλαγών του 20ου αιώνα. Με αποτέλεσμα αυτό να αποτελεί μία από τις αιτίες ναυαγίου των ενταξιακών διαπραγματεύσεων με την Ευρωπαϊκή Ένωση. Αναλυτικότερα, η περιοχή του Μαρμαρά, δηλαδή η περιοχή πέριξ της Κωνσταντινούπολης, με τις τεχνολογικές, οικονομικές δομές τις οποίες έχει, αποτελεί ένα εργαλείο, σημαντικό εργαλείο για τις περιφερειακές επιδιώξεις των Τούρκων προς τα Βαλκάνια, τον Κάφκασο και τα τουρκόφωνα κράτη της Κεντρικής Ασίας. Αναφορικά με τα Βαλκάνια, σύμφωνα με την τουρκική στρατηγική, οι πολιτικές, πολιτιστικές, ιστορικές, οικονομικές και βιομηχανικές γραμμές της περιοχής της Κωνσταντινούπολης, καθώς επίσης και της Αδριανούπολης που είναι στα σύνορα με την Ελλάδα, δίπλα στον Εύρο, επιδιώκουν δηλαδή οι Τούρκοι να τις επεκτείνουν αυτές τις γραμμές μέχρι την Αθήνα, τη Σόφια, τα Τύρανα, τη Βορζία Ζεγοβίνη, το Κωσυφοπαίδιο, τα Σκόπια, το Βελιγράδι και το Βουκουρέστι. Δηλαδή, χρησιμοποιώντας την οικονομία, τον πολιτισμό και την ιστορία, προσπαθούν να διεισδύσουν σε όλα τα Βαλκάνια. Για τον λόγο αυτό, από τις 23 στις 23 Νοεμβρίου του 2012, για να μπορέσουν να διευρύνουν αυτές τις γραμμές, το Τουρκικό Υπουργείο Εξωτερικών άνοιξε γραφείο, διπλωματικό γραφείο στην Αδριανούπολη, προκειμένου να διευκολυθούν όλες αυτές οι διαδικασίες. Και αυτή ήταν μια απόφαση η οποία ακολούθησε μια προηγούμενη απόφαση στις 9 Απριλίου του 2011, όπου το Τουρκικό Υπουργείο Εξωτερικών άνοιξε γραφεία και στη Σμύρνη, διπλωματικό γραφείο στη Σμύρνη, με σκοπό αυτές οι πολιτιστικές γραμμές, οικονομικές και πολιτικές και ιστορικές, να επεκταθούν στη Βόρειο Αφρική, ακόμη νοτιότερα, και καθώς επίσης τα υπόλοιπα κράτη που βρίσκονται στα παράλια της Ανατολικής Μεσογείου. Διαπιστώνουμε δηλαδή ότι τίποτα δεν το κάνουν τυχαία. Επίσης, οι Τούρκοι δίνουν ιδιαίτερη βαρύτητα στους φορείς παροχής ιατρικών υπηρεσιών κατά μήκος όλων των δυτικών παραλίων, με σκοπό την προβολή της υγειονομικής υποστήριξης που μπορούν να παρέχουν αφενός σε επιχειρήσεις έρευνας και διάσωσης, αφετέρου σε επιχειρήσεις διακομιδής τραυματιών από περιοχές όπου υπάρχουν κρίσεις, συγκρούσεις και φυσικές καταστροφές. Δηλαδή, όταν έγινε ο πόλεμος στη Λιβύη, είχαν δημιουργήσει αερογέφυρα Λιβύη-Τουρκία. Τώρα έχουν επεκτείνει ακόμη περισσότερο αυτή την αντίληψή τους στην παροχή ιατρικών υπηρεσιών και έχουν ήδη εξαγγείλει την προμήθεια ενός πλωτού νοσοκομείου με πάρα πολύ μεγάλες δυνατότητες. Συγκεκριμένα
πρόκειται για ένα πλοίο 200 μέτρων, το οποίο θα διαθέτει 206 κλίνες, 10 πολυκλινικές επιγόντων περιστατικών, 8 χειρουργεία, 16 μονάδες εντατικής θεραπείας, μικροβιολογικό εργαστήριο και 2 υλικοδρόμια. Οπότε μπορείτε να φανταστείτε σε μία κρίση πόσο θα είναι δυναμική η παρουσία της Τουρκίας. Και παράλληλα με αυτό το πλωτό νοσοκομείο, ήδη έχει εξαγγείλει η Τουρκία από πέρυσι την αυπήγηση ενός πλοίου αποβατικών επιχειρήσεων, και όταν μιλάμε το αναφερόμενο πλοίο LPD, το οποίο θα είναι 215 μέτρα, πλήρωμα του πλοίου θα είναι 190 άτομα, το προσωπικό πτήσεων θα είναι 56 άτομα, θα έχει υγειονομικό προσωπικό 50 άτομα, θα υπάρχει δυνατότητα καθέτου απογείωσης και προσγείωσης αεροσκαφών, θα υπάρχει νοσοκομείο με δυνατότητα χειρουργικών επεμβάσεων, καθώς επίσης θα μεταφέρει 1.200 πεζοναύτες, 13 άρματα, 27 τεθωρακισμένα αποβατικά οχήματα, 6 τεθωρακισμένα οχήματα μεταφοράς προσωπικού, 33 οχήματα διαφόρων τύπων, ρημουλκά, 8 ελικόπτερα και 3 μη επανδρομένα αεροσκάφη. Οπότε καταλαβαίνουμε ότι η πολιτική του συνδυασμού της ήπιας ισχύως, του soft power, πώς συνδυάζεται με το hard power. Δηλαδή, έχω αυτή τη δύναμη, αυτά τα μέσα και πάω σε περιοχές κρίσεων και παρέχω ανθρωπιστική βοήθεια και παρέχω ασφάλεια. Όμως, αυτό το πράγμα μπορεί να το κάνει όμως και να τη χρησιμοποιήσει αυτή την πίεση και σε εμάς. Παράλληλα, αυτό για το νοσοκομείο, το πλωτό νοσοκομείο που σας ανέφερα, θα κάνει συνεχώς δρομολόγια και θα πιάνει το Αιγαίο, θα κατεβαίνει Ανατολική Μεσόγειο, θα ανεβαίνει επάνω στην Αδριατική και θα πηγαίνει μετά, θα κατεβαίνει προς τα κάτω και θα πηγαίνει πάλι Βόρεια Αφρική. Επίσης, τα τελευταία χρόνια η τουρκική κυβέρνηση έχει ενεργοποιήσει ένα δίκτυο Ινστιτούτων Στρατηγικών Μελετών, τα οποία στρατολόγησαν ακαδημαϊκούς, πρώην διπλωμάτες, απόστρατους αξιωματικούς και επιστήμονες, με σκοπό τη σύνταξη μελετών για την αντιμετώπιση των πολιτικών, οικονομικών, τεχνολογικών, κοινωνικοπολιτιστικών και περιβαλλοντολογικών προβλημάτων της Τουρκίας, όπως γίνεται σε εμάς δηλαδή. Οι μελέτες αυτές αποσκοπούν στην υποβοήθηση του τουρκικού κρατικού μηχανισμού για την αξιολόγηση των απειλών για τα επόμενα 5, 10 και 15 χρόνια και τη διαμόρφωση όλων εκείνων των στρατηγικών που έχουν σχέση με την ασφάλεια και τις γεωπολιτικές, γεωοικονομικές, γεωπολιτικές εξελίξεις, επισημαίνοντας ταυτόχρονα τους κινδύνους αλλά και τις ευκαιρίες που παρουσιάζονται μέσα στο συνεχώς μεταβαλλόμενο γεωπολιτικό περιβάλλον. Εγγύς θαλάσσιος χώρος. Η Τουρκία επαναξιολόγησε τις στρατηγικές της επιδιώξεις, θέτοντας ως βασική προϋπόθεση ότι οι θαλάσσιες λεκάνες και οι θαλάσσιοι διάδρομοι που την περιβάλλουν συνδέονται μεταξύ τους λόγω του ανταγωνισμού που υπάρχει μεταξύ των διαφόρων συνασπισμών. Αναλυτικότερα, πρώτον, σε ό,τι αφορά στη Μαύρη Θάλασσα, η Άγκυρα θεωρεί ότι δεν πρέπει να περιοριστεί μόνο στο στρατιωτικό πεδίο, αλλά πρέπει να χρησιμοποιηθεί μια πιο δραστική μέθοδος για ένα οικονομικό άνοιγμα, λαμβάνοντας μέτρα που θα ενθαρρύνουν τις θαλάσσιες συγκοινωνίες πέραν των συνόρων της. Έτσι η Τουρκία θα αποτελέσει με τον τρόπο αυτό ένα σημαντικό παράγοντα σε μια γραμμή συγκοινωνιών που θα συνδέει την περιοχή της Ανατολικής Μαύρης Θάλασσας, την Ανατολική Ευρώπη και τις στέπες της Ασίας με τη Μέση Ανατολή και τον Ινδικό ωκεανό. Δεύτερον, τα στενά που αποτελούν ένα από τα πιο σημαντικά γεωπολιτικά πλεονεκτήματα της Τουρκίας και τα προβάλλει μέσω μιας σταθερής στρατηγικής και μιας καλά προετοιμασμένης διπλωματίας με σκοπό να προσδώσει σε αυτά τη μέγιστη και μακροπρόθεσμη στρατηγική σημασία τους. Ειδικά τώρα σε θέματα και εξελίξεις που προκύπτουν όπως της Ουκρανίας, καταλαβαίνετε πόσο σημαντικό είναι, πόσο σημαντική είναι η θέση της Τουρκίας, αναβαθμίζει τη γεωπολιτική θέση της Τουρκίας λόγω των στενών. Τρίτον, το Αιγαίο και η Κύπρος
αποτελούν δύο σημαντικούς παράγοντες που επηρεάζουν διαχρονικά τον εγγύς θαλάσσιο χώρο της Τουρκίας. Τέταρτον, αναφορικά με την Κύπρο, αυτή έχει ιδιαίτερη αξία για την Τουρκία ως ένα σημείο κλειδί μιας γενικής θαλάσσιας στρατηγικής σχετιζόμενης με τον εγγύς θαλάσσιο χώρο, ο οποίος οριοθετείται από τη γραμμή Κασπία, Μαύρη Θάλασσα, Στενά, Αιγαίο, Ανατολική Μεσόγειος, Σουέζ, Περσικός κόλπος. Και πέμπτον, η διασύνδεση του Περσικού κόλπου με την Ανατολική Μεσόγειο αποτελεί για την Τουρκία μια στρατηγική προτεραιότητα που δεν θα εγκαταλειφθεί, δεδομένου ότι η περιφερειακή ενεργή παρουσία της θα μεταμορφωθεί σε αντίστοιχη διυπηρωτική. Το συζητούσαμε προηγουμένως και με τον στρατηγό, ότι θα το πούμε και αργότερα μετά, ότι οι εξοπλισμοί που κάνουν στην Τουρκία δεν δείχνουν μια χώρα η οποία εξοπλίζεται για να αντιμετωπίσει τους γείτονές της. Εξοπλίζεται για να αντιμετωπίσει κάτι πολύ παραπάνω. Και συγκεκριμένα μια υπερδύναμη. Τα διέξοδα της τουρκικής εξωτερικής πολιτικής. Στην τουρκική εξωτερική πολιτική εισήχθησαν ορισμένες έννοιες όπως στρατηγικό βάθος, μηδενικά προβλήματα με τους γείτονες, μέγιστο όφελος από τους γείτονες, προληπτική διπλωματία, μετριοπαθής ισχύς, ρυθμική εξωτερική πολιτική, εξασφάλιση των ισορροπιών μεταξύ ασφαλείας και ανεξαρτησίας, στρατηγική συνεργασία με τις ομοεθνείς και συγγενικές τουρκικές χώρες, προκειμένου να αποκατασταθεί η εικόνα του μεγάλου αδελφού που έχει η Τουρκία στα Βαλκάνια, στον Κάφκασο, στην Κεντρική Ασία και στη Μέση Ανατολή κλπ. Ωστόσο όμως, η αλαζονία του Τούρκου Πρωθυπουργού σε συνδυασμό με τα μεγαλοπίβολα σχέδια του τουρκικού DNA δημιούργησαν πάρα πολλά διέξοδα. Και τα διέξοδα αυτά φαίνονται στην προβολή. Η κατ' επανάληψη δηλώσεις του Τούρκου Πρωθυπουργού Ερντογάν προς τη Ρωσία ότι σε περίπτωση συμμετοχής της χώρας του στον Οργανισμό Συνεργασίας της Σαγκάης ως πλήρες μέλος, η Άγκυρα θα έχανε κάθε ενδιαφέρον για την ένταξή της στην Ευρωπαϊκή Ένωση. Καθώς επίσης η Συμφωνία Προμηθείας Κινεζικών Αντιεροπορικών Συστημάτων Μεγάλου Βελληνικούς ενόχλησαν τη Δύση και επιβεβαίωσαν για ακόμη μια φορά την αφαιρεγγιότητα της τουρκικής εξωτερικής πολιτικής. Η αιμονή της Τουρκίας να εμποδίσει την επίλυση του κυπριακού προβλήματος, σύμφωνα με τις αρχές του ΟΗΕ και της Ευρωπαϊκής Ένωσης, την απομακρύνει από την Ευρώπη και πιθανόν και από τις Ηνωμένες Πολιτείες. Η αρνητική στάση της Άγκυρας για την επίλυση των προβλημάτων της με την Αρμενία την απομακρύνει από τις Ηνωμένες Πολιτείες. Η ψυχρότητα που υπάρχει μεταξύ Ηνωμένων Πολιτειών και Ευρωπαϊκής Ένωσης αποτελεί μια αρνητική εξέλιξη για την Τουρκία, διότι έτσι μειώνεται η επιρροή των Αμερικανών προς την Ευρωπαϊκή Ένωση σχετικά με την Τουρκία, αν τυχόν θα ήθελαν να τη βοηθήσουν την Τουρκία. Η διατάραξη των σχέσεων Τουρκίας-Ισραήλ ενοχλεί τις Ηνωμένες Πολιτείες, διότι δυσχεραίνονται οι στρατηγικοί σχεδιασμοί των Αμερικανών για τη Μέση Ανατολή. Η Τουρκία κατηγορεί το Ισραήλ για απάνθρωπες επιθέσεις εναντίον των Παλαιστινίων, ενώ η ίδια αφενός έχει διαπράξει γενοκτονίες κατά των Αρμενίων και του κουρδικού λαού, αφετέρου είναι η χώρα των ομαδικών τάφων και η χώρα που χρησιμοποίησε χημικά όπλα εναντίον των ανταρτών της κουρδικής εξέγερσης που διεκδικούν τα ατομικά τους δικαιώματα, των οποίων η καταπάτηση είναι γνωστή σε όλο τον δυτικό κόσμο. Οι λάθος εκτιμήσεις για την Αίγυπτο και η αιμονή του Ερντογάν να υποστηρίζει τους αδελφούς μουσουλμάνους οδήγησαν τις τουρκο-αιγυπτιακές σχέσεις σε πλήρες αδιέξοδο, με αποτέλεσμα η Άγκυρα να χάσει ένα σημαντικό σύμμαχο στην περιοχή. Ενδεικτικό παράδειγμα των καλών σχέσεων που υπήρχαν μεταξύ των χωρών ήταν οι διαπραγματεύσεις της Τουρκίας μέσω του διοικητού της Εθνικής Υπηρεσίας Πληροφοριών της ΜΙΤ με την τότε Αιγυπτιακή κυβέρνηση, προκειμένου να αποσταλούν Τούρκοι σύμβουλοι στην Αίγυπτο για να συμβάλλουν στην αναδιοργάνωση του κρατικού μηχανισμού. Και καθώς επίσης οι διακλαδικές ασκήσεις που διεξήγαγε ο τουρκικός στόλος με τον Αιγυπτιακό στόλο. Η μη επίλυση του κουρδικού προβλήματος ενοχλεί τους Αμερικανούς, διότι αυτό έχει αντίκτυπο στη σχέση του με τους Κούρδους του Βορείου Ιράκ.
Η Τουρκία στα πλαίσια της στρατηγικής μηδενικά προβλήματα με τους γείτονες υποστήριξε το Ιράν και αναβάθμισε τη συνεργασία της σε πολλούς τομείς, όπως στον τομέα της ενέργειας και του πυρηνικού του προγράμματος, με αποτέλεσμα να προκαλέσει τη δυσανασχέτιση τόσο των ΗΠΑ όσο και άλλων σημαντικών παραγόντων της διεθνούς κοινότητας. Οι χειρισμοί της Άγκυρας μετέτρεψαν την κρίση στη Συρία στο κυριότερο πρόβλημα της εξωτερικής πολιτικής της, με αποτέλεσμα αυτό να είναι η αιτία δημιουργίας ασύμμετρων απειλών στο εσωτερικό της χώρας. Έφτασαν στο σημείο οι Σύριοι τους κατέριψαν αεροσκάφος, οι Τούρκοι κατέριψαν συριακό ελικόπτερο, το πυροβολικό το συριακό προσβάλλει το τουρκικό έδαφος, οι Τούρκοι ανταπατούν, δηλαδή χωρίς να συμπεριλάβουμε τις εκατοντάδες χιλιάδες πρόσφυγες οι οποίοι βρίσκονται στο τουρκικό έδαφος. Το άνοιγμα των Τούρκων στα τουρκόφωνα κράτη του Καυκάσου και της Κεντρικής Ασίας δημιούργησε ανησυχία στη Ρωσία άσχετα με την προσέγγιση που υπάρχει το τελευταίο χρονικό διάστημα στις τουρκο-ρωσικές σχέσεις, στους τομείς ενέργειας, της πυρηνικής τεχνολογίας και του τουρισμού. Το ίδιο ισχύει και με τη διείσδυση που έχει κάνει η Τουρκία στα Βαλκάνια μέσω των μειονοτήτων, τις οποίες όλες τις μουσουλμανικές μειονότητες οι Τούρκοι έχουν συνηθίσει να τις βαφτίζουν τουρκικές, με αποτέλεσμα να δημιουργηθούν, να υπάρχουν προβλήματα και ανησυχία και στην Ελλάδα και στη Βουλγαρία. Και τέλος, τα εσωτερικά προβλήματα που αντιμετωπίζει η Τουρκία λόγω της κοινωνικής και πολιτικής πόλωσης που υπάρχει και η οποία έχει δημιουργηθεί λόγω αυτό που σας είπα της υπέρβασης των κόκκινων γραμμών των προσώπων του συντηρητισμού, όθησαν τον Πρωθυπουργό Ερντογάν να προβεί σε δηλώσεις και κινήσεις στην εξωτερική πολιτική, οι οποίες έχουν αποδέκτη την κοινή γνώμη της χώρας του, αδιαφορώντας για τα προβλήματα που αυτές δημιουργούν στις σχέσεις της Άγκυρας με σημαντικά κέντρα αποφάσεων της διεθνούς κοινότητας.